Ναι, το ναι. Εσύ. Από Καστοριά ΠΑΟΚ. Μας κάνατε... Άντε γεια! Έλα ρε μπουμπούνα. Άντε γεια ρε Παοκτζή! Ρε Παοκτζή! Άντε γεια ρε Παοκτζή! Σε όλα τα βήματα σε έχω μυθίσει! Βόλεϊ, πόλο, ποδόσφαιρο, μπάσκετ! Ήρεμα. Ο ΠΑΟΚ είναι το Παοκάκι. Το Παοκάκι δεν είναι κανένας αντίπαλος μας. Αυτές τις φωνές, άκου τώρα, αυτές οι φωνές είναι για να άξιο αντίπαλο. Όχι για το Παοκάκι. Άκου να σου πω κάτι άλλο. Για κλέβει. Άκου να σου πω κάτι άλλο. 2 βαθμούς πάνω από τη Βέρεια είσαι. Για β' εθνική πας. Πάρε εκεί πέρα στη Βέρεια και στους Τράχονες και στον Εύωσμο και στα τέτοια να... Αυτό που έστησε το παιχνίδι τον βρήκε ο εισαγγελέας. Ασχολούσε με αυτό, βρε κολοπαοκτζή. Ρε εσύ, άκου τώρα, πάρε σε μια ομάδα που έχετε ίδιους στόχους. Παίρνε τίποτα Πανιόνιους, τίποτα τέτοια, δηλαδή που όχι τι, ο Πανιόνιος πιο ψηλά είναι. Είσαι καλά. Κι είναι ρε. Θα μιλάς, άκου να σου πω, Καστοριά, θα παίρνεις στην εκπομπή του Λεβαδιακού. Στην εκπομπή... Ποιοι άλλοι είναι. Όχι, ναι, τελευταίοι στη βαθμολογία. Με αυτούς που θα πέφτετε. Η Βέρεια που είσαστε και φίλοι. Ο Ηρακλής που είσαστε και γείτονες. Με αυτούς που θα πέφτετε, εκεί θα κάνεις πλακίτσα. Όλα τα αθλήματά σου τα έχω πηδήξει. Τα έχω ξεσχίσει. Όχι μόνο σε σένα και σε Μπάσκετ, ποδόσφαιρο, βόλεϊ και πόλο. Τα έχω ξεσχίσει. Τα έχω χύσει.